Δεν ξεβουλώνει, παιδιά. Έλα, αγοράκι μου, ένα σιροπάκι. Όπα, όπα, Με δυσμύριασε! Σιρόπι, ρε παιδί Τι μου! σιρόπι να κάνω, ήταν ξόρκι το νιώθω στην γλώσσα μου. Ρε Σοφάκη, τι περιλέγα αυτό, δηλαδή τα γεμιστά που κάνει η μάνα σου, δηλαδή τόσο μικρά. Α, τι Σοφάκη. Έλα. Μου φέρεσαι, θα μπορώ! Δεν μπορώ! Έχω πάει στον Εύρο, έχω κάνει σκοπιά με 41 πυρετό. Έλα εδώ, σου έχω ένα γιατροσόφι. Θα το ρουφήξεις και θα ανοίξει όλο το σύστημα, παιδί μου. Αγάπη μου, δεν είμαι καλή πειρατέρ, τι να ανοίξω όλους. Έλα, μια καλή. Για σένα το κάνω, επειδή σ' αγαπάω. Δεν μπορώ, Σοφάκη. Σε πιάνω, είσαι λίγο ζεστός. Είμαι ζεστός, το έλεγα και με κορόιδευες. Και με έλεγες κλέφτη, με έλεγες απαντεώ να με έλεγξω του κερατώνου. Έλα, σου φέρα το θερμόμετρο. Θα γύρω σου τα καλά σου, ήρθε να γύρω θερμόμετρο. Κάνω τα κάνω από εδώ πέρα, παλού κοσέμαι στα δράκουλα. Επειδή ήξερα ότι θα κάνεις σαν μωρό, έχω φέρει και αυτό εδώ. Είναι το Fever Trap της Intermed. Ρε Σοφάκη, όλο τον χρόνο σε παρακαλώ, σήμερα που πεθαίνω βρήκες εντάξεις όρεξη για κόλπα. Τι κόλπα, παιδί μου, θερμόμετρο είναι. Θα βάλω εγώ αυτό εδώ στη μασχάλη σου και το ελέγχω από το κινητό μου. Σοφάκη λέγε, μη φοβάσαι και μη μ' ακουμπάς, Σοφάκη σου βάπηκε και ολόκληρος. 36 και 8. Το έλεγα, Σοφάκη, το Μου έλεγα. έλεγες, παιδί μου, αυτά δέκατα είναι. Έτσι ξεκινάνε, Σοφάκη μου, όλα. Έχεις δει κανένα να πηγαίνει 52 πυρετό καρφί, δεν γίνεται σιγά σιγά από δέκατα. Άκουγε η γιατρέστα, η κυρία Σοφία, δεν έχει τίποτα. Αφού έχω δέκατα. Αν δεν είχα τίποτα, θα λέγαμε δεν έχουμε τίποτα. Τώρα λέμε έχει δέκατα. Α, σου πέσε λέει τώρα ο πυρετός, 36 και 6. Και αυτό είναι καλό, είχα μου. Ναι, αυτό είναι το φυσιολογικό. Τα έλεγα, ρε μπλάκι μου, έφαγε, με έφαγε. Μια χαρά είναι, μια χαρά.